Λοιπόν, καλημέρα από την γέφυρα εδώ πέρα του πλοίου. Έχω έρθει να πιω το πρωινό καφέ. Εντάξει, δεν το λες και βαπορίσιο, είτε έχω φέρει κάτι φακελάκια με άρωμα κανέλας και φουντουκιού κτλ. Επειδή άρχεται με ρωτάτε τι ακριβώς κάνω εδώ πέρα, στην ουσία το stop κάνω για να πάω Σουηδία. Αλλά αυτό που θέλω να πω και πραγματικά το εννοώ είναι ότι έχω πάθει σοκ με τις συνθήκες πάνω στο πλοίο. Δηλαδή, από τις καμπίνες, είτε έχω πει και στο προσωπικό γιατί τις έχω δει, από τα φαγητά μέχρι και το ντους. Δηλαδή, πραγματικά το ντους έχει καλύτερη πίεση από ό,τι είχε στο σπίτι μου. Ξέρω είναι δύσκολο, αλλά είναι και αντίστοιχες απολαυές, έτσι. Δηλαδή, αν ήμουν εγώ τώρα 18 χρονών και δεν ήξερα τι θέλω να κάνω με τη ζωή μου, πραγματικά θα ήθελα να πάω να ασχοληθώ με ή καπετάνιος ή μηχανικός, γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο αντίστοιχο στην Ελλάδα που μπορεί να σου εγγυηθεί ότι θα βγάλεις καλά λεφτά. Γιατί μιλάμε για καλά λεφτά, δεν μιλάμε τώρα για 600 και 700 ευρώ. Και δεν είναι μόνο τα